Ενημερωθήκαμε ότι υπάρχει ένα πρώτο κρούσμα σε δημοτικό σχολείο της πόλης. Να μας πείτε τι ακριβώς συμβαίνει και τι μέτρα έχετε λάβει. Ναι, πράγματι έχουμε ένα επιβεβαιωμένο κρούσμα κορονοϊού. Έχει ήδη εκδοθεί η προβλεπόμενη απόφαση για την αναστολή λειτουργίας του συγκεκριμένου τμήματος. Αναφέρομαι για το Ε1 του πρώτου Δημοτικού Σχολείου της Τρίπολης. Μέχρι τις, από σήμερα 27 Οκτωβρίου μέχρι και τις 9 Νοεμβρίου δεν θα λειτουργεί το συγκεκριμένο τμήμα. Οι μαθητές θα έχουν εξ αποστάσεως εκπαίδευση, όπως είναι οι εντολές και οδηγίες του Υπουργείου, και με αυτόν τον τρόπο θα συνεχιστεί η εκπαιδευτική διαδικασία υπό ιδιαίτερες βέβαια συνθήκες. Έχουμε ενημερωθεί ότι γίνανε κάποια rapid test στους μαθητές του τμήματος. Έχει ήδη μεταβεί σήμερα το κλιμάκι από το Παναρκατικό Νοσοκομείο. Κάνανε τα προβλεπόμενα rapid test. Ενημερώθηκαν οι γονείς του τμήματος, αλλά από εκεί και ύστερα θα γίνει η αναγκαία ειχνηλάτηση. Θα γνωστοποιήσουν δηλαδή οι γονείς όλες τις επαφές τις οποίες έχουν οι μαθητές και σε εξωσχολικές δραστηριότητες. Και να ρωτήσω πώς είναι η κατάσταση του παιδιού. Το παιδί είναι μια χαρά. Δεν σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος έχει βγει θετικός ότι πρέπει οπωσδήποτε να, όπως γνωρίζετε, να έχει όλα τα βαριά συμπτώματα. Αλλά παρόλα αυτά πρέπει να ακολουθήσουμε τις διαδικασίες. Κύριε Γκέστρο, το πρώτο crash test λειτουργήσε, το πρωτόκολλο, ήταν όλοι έτοιμοι, ενημερωμένοι? Ναι, ήμασταν σε άμεση συνεργασία με την προϊσταμένη της Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας, γιατί σύμφωνα με τη διαδικασία οφείλει να μας κάνει μια εισήγηση, την κυρία Σιακωτού. Υπήρξε άμεση επικοινωνία, κυρίως με τη Διευθύντρια του Δημοτικού Σχολείου, η οποία από χθες ήδη μας είχε ενημερώσει. Απλά περιμέναμε και επίσημα το αποτέλεσμα για να μπορέσουμε να κινήσουμε τις προβλεπόμενες διαδικασίες. Γίνεται και απολύμανση στο χώρο? Θα γίνει και απολύμανση. Εντάξει, αυτό γίνεται για καθαρά ψυχολογικούς λόγους. Μας βοηθάει και η αργία η αυριανή λόγω του εορτασμού της 28ης Οκτωβρίου για να μπορέσουμε να κάνουμε περαιτέρω διαδικασίες απολύμανσης. Ευχαριστούμε πολύ. Σε συνεργασία με το Δήμο.